Μετά το θρίαμβο η απογοήτευση. Αυτή είναι η επικεφαλίδα για την ήττα του Ιωνικού Νέας Φιλαδελφίας από το Περιστέρι μέσα στη Φιλαδέλφια. Λίγο, σε κλιπάρω μη βγεις. Μπορούν να φωνάζουν ότι θέλουν αγάπη μου, αλλά όχι πουλημένη. Όχι. Γιατί δεν κατεβαίνεις στο γήπεδο? Γι' αυτό! Τι είναι αυτό? Τι άλλα ψιθυρίζονται στο Τι ψιθυρίζονται δηλαδή? Ο Σαφέρης δεν πουλιέται! Όχι ρε! Δεν πουλιέται! Όλοι τα πήρανε! Σταματήστε! Δεν τρεπόσαστε ρε! Δεν τρέπεσαι εσύ! Βρε ο Σαφέρης είναι η σημαία μας! Ο Σαφέρης δεν τα πήρε βρε! Είναι τραυματίας! Άντε! Δρόμο από εδώ! Δρόμο είπα! Πρόεδρε, προπονείσαι. Δεν το ξέρω ότι ήσουν εδώ. Και κλείδωσες. Προπονείσαι κρυφά. Μόνο εσύ το ξέρεις. Μα γιατί το κάνεις αυτό? Δεν καταλαβαίνω. Γιατί δεν μπορώ να ζήσω χωρίς αυτή την μπάλα και χωρίς αυτό το γήπεδο, Πρόεδρε, γι' αυτό. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Θα αρχίσουμε με μπάσκετ και το μεγάλο θέμα βγήκε από την Α2 κατηγορία και όχι από την Α1. Μετά τη συγκλονιστική μάχη του πρώτου γύρου, όπου ο Ιωνικός είχε χάσει από τη Θήβα, η τύχη τα έφερε οι δύο αυτές ομάδες να παίξουν το Σάββατο μεταξύ τους μια κατηγορία. Ωστόσο, παρόλο που ο Ιωνικός θα είναι σήμερα γηπεδούχος, έχει πολλά προβλήματα με τη σημερινή απουσία του Παπαδήμα και τους δύο τραυματισμούς και δύσκολα θα μπορέσει να κατεβάσει δεκάδα. Λοιπόν, ακούστε με καλά τι θα σας πω. Με τους τραυματισμούς και την τιμωρία του Παπαδήμα θα κατεβάσουμε 7 παίχτες και ο Θεός βοηθός. 8. Συγγνώμη Νίκο, αλλά εννοώ αυτούς που μπορούν να παίξουν. Παιδιά, μένουνε 2 λεπτά. Θα μπω εγώ. Εσύ? Θα μοιράζω μόνο παλιές. Σταματάω το μπάσκετ. Τώρα πια μπορώ να περπατάω περήφανα στους δρόμους της Φιλαδέλφειας.